Γεια σας, είμαι ο Γιάννης από την Copy Experts και σήμερα θα μιλήσουμε για τις νέες ταμειακές εστίασης. Πάμε να δούμε τον τρόπο λειτουργίας τους και να απαντήσουμε σε μερικά από τα ερωτήματά σας. Αφού έχω πάρει την παραγγελία μου, έρχομαι στην ταμειακή, ανοίγω το τραπέζι πατώντας τον αριθμό τραπεζιού και το μερικό και πληκτρολογώ την παραγγελία. 1 λεπτό σουβλάκι κοτόπουλο, 1 λεπτό σουβλάκι χοιρινό και πατώ μετρητά. Εκδίδεται η προσωρινή απόδειξη που συνοδεύει τα πράγματα στο τραπέζι του πελάτη. Ο πελάτης θέλει να συμπληρώσει κάτι ακόμα στην παραγγελία του. Ανοίγω με τον ίδιο τρόπο το τραπέζι, συμπληρώνω την παραγγελία, 1 λεπτό πατάτες, 1 λεπτό πίτα και πατάω μετρητά. Δεύτερη προσωρινή απόδειξη για να συνοδεύσει τα πράγματα στο τραπέζι. Έρχεται λοιπόν η ώρα να πληρώσει ο πελάτης. Ανοίγοντας το τραπέζι, θα δω πάνω δεξιά το συνολικό ποσό της παραγγελίας. Πατώ μετρητά. Η ταμειακή με ρωτάει αν θέλω να εκδώσω την τελική απόδειξη. Πατάω ναι. Και τώρα η ταμειακή περιμένει να δηλώσουμε τρόπο πληρωμής. Έχουμε τη δυνατότητα των μετρητών, της κάρτας ή μερικό ποσό με κάρτα και μερικό ποσό με μετρητά. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτόν τον τρόπο. Ο πελάτης ζητάει να πληρωθούν τα 2 λεπτά με κάρτα. Άρα λοιπόν πατώντας μετρητά θα εκδοθεί απόδειξη που λέει ότι τα 2 λεπτά είναι με κάρτα και τα 2 λεπτά με μετρητά. Σας ευχαριστούμε πολύ.